τέκε μου. Ναι, τέκε μου. Ωραία, χαμηλώνω. Όχι, πουθενά. Μα αφού δεν την έχω βάλει, σου λέω. Λοιπόν, κοίταξε εδώ. Ακούς. Για να μην σου γραμμίσω ότι έχεις και δεν έχεις. Λοιπόν, και μη μου λες εμένα να μην ζητώνω τίποτα. Τ' άκουσες. Ναι, και τι θα μου κάνεις. Άσε με ρε, τι θα μου κάνεις. Με κάνεις τατά. Υφέντη. Ωραία και σου μπράβους και σένα. Άσε με ρε τον Αγί. Τι, το γάμο τον Άγγερα, χυμός έπρεπε να είσαι κοντά μου. Γάμος. Σταμάτα στη μιμήνη. Τ' άκουσες ωραία. Ωραία είμαι ο Πινιεράκος, είμαι μέσα στα σκοτώσει, τ' ακού. Και έλα να με βρεις όποτε αγουστάρει. Ας το διάλογο γάμο τον Άγγερα σου. Ήδη στο κασίμο θα μου πει ότι αν μην του υψώνω τη φωνή. Και στο σύρο. Ας te ούνιξε. Ποιος ήταν ποιος ο Βούστης που σου μιλάγε, Ιωαννίδου. Μήπως ήταν ο Φιλίππου. Ναι, ταξίδευε.